βαριέσαι. Είπα να σου μπερδέψω. Και εγώ μπερδεύτηκα. Έλα, χρωστάμε, δεν πάμε μια γύρω. Θα πάμε. Ναι, αλλά τι θέλετε θα χαθείτε. Ρε εντάξει, εγώ για τον Περέτη το κάνω, μαλάκα. Τι σου λέει, τι δουλειά μου κάνει. Ναι, θελήματα. Ποια είναι το πρόβλημα να κάνω. Από τι μου. Αυτό δεν τα παίρνω μέσα σοβαρά. Δεν το βλέπει, και το πίσω. Μίλησα που πάρω. Τι κάθεται εκεί ρε. Έλα Νικόλα, έλα Νικόλα. Βαλτέ κολλάτε ρε. Κολλικό. Καλαμάκι. Τώρα δεν ανεβαίνω για πάρτι σου πάλι αγόρι. Πάμε, πάμε. Γεια. Αντωνί. Γέμισε, δεν γέμισε. Όμως, την παίρνουμε όλοι πίσω. Ταμπούρι. Ξέρετε πώς μου τις πάει. Όχι ρε αγόρι. Δεν τι δώσεις. Τι μιλάει ρε. Τι. Ας βλέπουμε και δεν είναι κανένας εκεί. Γιάννη, πολύ κάτω. Εγώ. Ωραία ήταν, Δεν μου πες για τη συμμετοχή και τέτοια μου. Τι βρήκες. Ωραία, πόσο. 8,5 ευρώ βρήκα. 8,5 άτομο, δηλαδή 17. Και το τέτοιο, το καράβι, το αμάξι. Τελικά θα είναι 16. Ναι, πάντα είναι το... Ναι, είναι το πλάτη πάντα. Μα λέγαμε σαν να είναι 16 είναι πολλά, δηλαδή είναι 32. Και 17. Θα δούμε, κάτσε να δούμε πως είχε δουλειά τώρα και θα δούμε. Τον κλώτσε, φάνηκε. Πότε θα πάτε λίγο τελικά. Τίποτα, θα με βγάλει δεν θέλω να πάω μαζί του. Εγώ. Γιατί μου είπες, μου λες 2, 3, 4 και μου λες α, όχι, είχαμε πει την πρώτη εβδομάδα. Λέω, όχι, είχαμε πει 2, 3, 4. Απλά μάλλον θα έχουμε δουλειά. Ας πούμε μόνο ένας είναι άσπρος. Άντα μπίμπι. Α, Χριστίνα, θα γυρίσουμε, εγώ 30 έχω τέτοιο. Ραντεβού για να κλείσω... Λάθος να πέρασει το αγόρι μου. Ακριβά είναι τα δικά μου γιατί. Τι εσύ εξηλυτικό. Πάτε και σε δύο. Σε μία Κυριακή. Άρα καλή ώρα το πρωί και θα πήγαινε στο βράδυ. Όχι, απλά θα δουλεύω το Σάββατο. Και πολλά βράδυ. Θα φύγω και για Κυριακή. Βέβαια. Άρα δηλαδή πρέπει να έχουμε πάει από τις 9 να ξυπνήσω. Εντάξει, άμα θέλω να το κάνω 22, δεν έχει πρόβλημα. Θα φτάσουμε στις 23. Εντάξει, όχι, μαλακία. Εντάξει, κύριε. Πάμε το Ισραήλ. Γιάννη. Απλά σκεφτεί, επειδή είναι site, πρέπει να πληρώσεις με... Εγώ. Επειδή δεν έχουμε πιστοτική. Ναι. Μας πληρώσει Κατερίνα. Όχι ρε. 5 ευρώ. Για κάντε κανένα σου τρεφή. Την όλο βρήκα 101 πήγαινε έλα για τις δυο μας. 101. Ναι. Α, και για τις δυο μας πήγαινε Ελλάδα. Αλλά τι λες, μια χαρά θα πρέπει να πήγαινε Ελλάδα. Κοίτα, εγώ έχω 18. Μπράβο. 18 είναι εύκολο. Όμως έχεις 56, 29. Αλήθεια. Δεν θυμάμαι το βλαχιώτη ρε. Εγώ έχω να φάσω. Δεν είναι μαλακό. Όσον θες να πάμε να βρεις
Πάτε Πειραιά να κλείσουμε από εκεί. Όχι. Μια χαρά είναι, 100 ευρώ 30. Γιαννάκη. 101, όμως Το τώρα. έχεις εσύ όμως εκεί. 50 ευρώ θα το κάνω τηλεφωνικά. Όπως το κάνεις εσύ από εκεί, περιμένεις κάποιος να είναι λίγος, το ίδιο το να κάνεις εσύ. Θα πρέπει να πει ο Νίκος. Και κοντά είσαι μέσα. Όλο! Καλά, το ζητήσω μετά. Εντάξει, όχι, εγώ θέλω όσο πιο φθηνά ρευτήρια αυτό και να μην χαλάσω λεφτά. Είναι εντάξει. Ναι, ρε, τι λες. Δηλαδή σύνολο θα μας βγουν αυτές τις διακοπές με το ζόρι 4 κατσάριδα. Με το ζόρι. Στο σπίτι κάτι. Πού πάνε? Ούτε αμάρτης χρειάζεται να κατεβάζει. Πόση ώρα παίζουνε ρε? Πόση ώρα τραβάς βίντεο, αδερφέ? Τώρα 6 λεπτά. 16 λεπτά παίζουνε. 6. 6 ρε μαλάκα, τι 16 ρε μαλάκα. Με έχουν κοιμήσει ρε φίλε. Ναι, και άλλοι ληστράνε. Πεταλάκι. Μιλώ. Το λέω για... δεν μπορώ να τρέξω. Θα τα φτιάξεις και θα δεις. Να περπατήσω θα δεν μπορώ να τρέξω. Θέλει να μπει ο Βερνοπίσιλη. Ναι, βγες με Μητσάμπη λίγο να περπατήσει. Πήγαινε από εκεί. Να σου πω, είσαι πολύ ειρωνία, Πήγαινε σπίτι σου. Όλοι έτσι είμαστε. Πήγαινε σπίτι σου με τα πόδια. Δεν ήμουν στο βίντεο εσύ. Εγώ πρώτη φορά τον βλέπω. Εντάξει ρε. Φω. Καλό. Τι έκανε μαλάκα. Μπράβο ρε Μητσάρα. Μίτσο κάνανε ένα σούτ γιατί οι άλλοι. Nem και δεν κάνουν, nem και δεν μπορούν κάποιοι με το 10. Όχι εσύ μωρή τσάπα μύτη. Ένα στο θέρμα δεν μπορεί να φύγει. Το Γιάννη. Ωραία. Τι καλό, γιατί να κάνουμε όλοι σούτ ρε μαλάκα. Είναι ένα σούτ έκανα. Σούτ ρε. Δεύτερο. Γιατί? Δεύτερο, καλό. Κατά ήτανε. Το πιάσε. Όταν δεν μπαίνει γκολ είναι σκατά. Έτσι μας λέγανε στην μπάλα. Α, μπράβο. Οπότε καλά έχω την γελία. Όχι, δεν ήταν έτσι μας λέγανε στην μπάλα. Άμα δεν μπαίνει γκολ δεν είναι καλό σούτ. Είμαι γεμμένος προπονητής. Πάρε Μίτσο, πάρε. Το Γιάννη είστε πολύ μεσελικοί. Και εγώ πολύ ευγενικός, δεν κάνω να γίνω γεννής. Τούτο ρε! Μίτσο! Μαζί! Ο Ντόνις τι με είχε ήρθε στον ήλιο. Ο Ντόνις, Κοιμότανε. μήπως κοιμότανε. Όχι, πρόφεζα. Κοιμότανε. Έχαμε συνέχεια. Όχι, έκανε το λάθος να νικήσει μία φορά που δεν έπρεπε να νικήσει. Όχι, γιατί ήταν άδικο. Πάει βόλτα ο Βλαχιώτης, ναι. Και μετά έφεσε στα όλα. Κύριε Μανίκ. Πήρες! Μπράβο, δεν χρειάζεται υπερβολική ρε, εκεί να πάει Γιάννη γρήγορα. Κύριε Μαγιάννη γρήγορα. Άλλο λίγο θέλει και περνάνε. Εντάξει, έχουμε κάτι που θα εκεί. Δεν παίζει. Ρε, μπείτε ρε με την περιέργεια. Ναι, αυτό δεν μπαίνει, είναι σε εκείνο, τα βλέπεις τι γίνει τώρα. Κοιτάξτε Νικολάκη. Φαουλ. Γιάννη, ετοιμάσου. Μπερέντι, κάτω εσύ.
Πέρασαν. Ο Μπερέτης, μη χαίρεσαι εσύ. Και σαν άκρη, είχε κανένας να πάει πάνω στην μπάλα. Μπράβο Μητσό, μπράβο Μητσό. Μπράβο Μητσό. Μης. Ναι ρε μαλάκα, αφού τα έχω πει, εγώ του λέω βάζεις το 5-5 συνέχεια γκολ, με φάουλ, συνέχεια, το 11 δεν μπορείς να βάλεις. Μου λέει εντάξει, μου έχει πέσει η ψυχολογία. Και τίποτα. Μπράβο Αντώνη. Μπράβο Αντώνη. Μαρίνο, αν θέλεις μπορείς να πεις από κοινό. Δεν ξέρω, είσαι μπροστά στην κάμερα, μιλάς όλη την ώρα και κάνεις την κουραγιώτη. Λοιπόν, έλα, τελείωσε. Μπράβο Αντώνη. Πώς την μπράβο εκεί τι άφησε με εμένα. Γρήγορα κάτω, γρήγορα. Μπράβο Αντώνη. Και λέγαμε τόση ώρα ότι πέσα κοιμισμένος. Εσύ το είπες. Καλό. Είπε. Έτσι είπε. Ψεύτης είναι ρε. Εγώ είμαι ψεύτης, είσαι βλάκα. Έτσι μου είπες, είναι τα ρούχα που φοράει. Ναι, με τα ρούχα που φοράει. Νικόλας! Άρα και μια παλιά δεν μπορεί να βγάλει το παλτό. Αυτός είναι ο Σάκας μας. Στραβό. Νικόλα, κάτσε πιο μπροστά. Αντώνη, Μπερέτη, κοίτα. Ωραία, πάμε. Ανεβείτε κάποιος. Δεν πειράζει, είναι καλό ρε. Όταν κάνουμε αντεπίθεση, δεν αφήνουμε να πας να πηγαίνει μόνο του. Τον βοηθάει και κάποιος. Στοιχειώδη πράγματα. Δίπλα σου είναι. Είναι 3 πίσω. Γεια σας, νοηθείτε λιγάκι. Μιλήστε. Ωραίο. Νικόλας. Ναι, δύσκολο. Άντε, Νικόλα, κάνε κινηθεί. Μην περιμένεις τώρα τα πόδια σου, μαλάκα. Μόνος σου αν είναι. Κέντρο, δεν μάλλον. Κωνσταντιανής. Μπράβο, δεν πειράζει. Όλο. Σκύλο Σάκα. Άντε Σάκα. Πάμε την μπαλά, Σάκα. Μπράβο Σάκα. Τι είναι έτσι καλώς. Καλά, πες. Έλα. Πάμε. Λες και δεν πυροβολήσανε αυτός, Ήταν φέλος σου, μαλάκα, δεν είναι πρόβλημα. Τι έκανε έτσι, ρε. Μαρίνο, κάνω μια χάρη, πήγαινε λίγο τα πούτια. Δεν θέλω αυτά που λες ο μαλάκας να πούτια στο βίντεο. Μπορείς να μην ξαναμιλήσεις ή θες να πάω έξω? Όχι, δεν μπορεί. Ωραία, πήγαινε έξω, Μαρίνο. Για μπες τώρα στο σκύλο, ξύψε. Ακού. Δεν θέλω να ακούσεις τίποτα καταλαβαίνω. Εντάξει. Έλα, πηγαίνετε κάτω μπροστά ρε στα άκρα. Πάνε και δύο με την περιοχή, εδώ κοίτα. Κάπου να δεν πεις καλύτερα. Μπράβο Μητσό, μπράβο παιδιά. Τι φίλε μου, ξέρεις δεν βαράει. Καλά πάμε, λείπει ένας, 14 λεπτά παίζουμε.
Παίξτε παιδιά, παίξτε, πάμε, έλα. Παίξτε το παλτόλι που μην αγώνεστε. Ό,τι είπε... Μην έχουμε τίποτα. Εσύ δεν πρακτικά μου να καταλαβαίνεις γάμο το πουτάνα μου. Ρε Μαρίνο, δεν θέλω να το κόφουμε, σε παρακαλώ μαλακά. Αντών! Έλα δίπλα πάσα δώσε, άντε μωρέ. Κάτσε μωρέ! Τελειώνε. Καμώ. Δεν τραβάει, τι να κάνω. Δώσε ρε μαλακά την μπάλα δίπλα. Πού να τη δώσω. Δίπλα είναι μόνος του. Με τραβάει και να δώσει και μπάλα. Παιδιά πίσω η μπάλα, πίσω η μπάλα. Τι ρε φίλε. Έχω πει με σφύριγμα. Πάμε. Να σημειώνω τα φάουλ. Πάμε. Κύριε Μανίκ. Πάλι. Κοίτα εδώ. Πάλι Νίκο. Μείνε Γιάννη, μείνε. Πάμε τέρμα. Out! Νίκο! Νίκο πάλι, ναι. Σουτ! Καλό είναι, παιδιά, καλό είναι να σκαλίσουμε τώρα. Τρεις μέρα. Έλα, δεν περνάει, Σάκας. Στάματα. Είναι Μαϊκό. Είναι Μαϊκό. Όχι, ρε. Στάματα. Πρέπει να την γυρίσουμε λίγο. Πάμε. Ανοίξου ρε, ανοίξου. Μπράβο. Δεν πειράζει, πατέλα, πάμε. Με μία, δώσε εμένα. Όπα, sorry ρε. Μικρό, με γυρνάς κάτω μόνο μπροστά. Μπράβο, μπράβο Νίκο. Μάτα. Πάσα. Μπράβο ρε Γιώργο, πάμε. Φεύγει. Out, πλάγιο. Δεν μπορώ να πάρει, μόνο. Είναι πρώτα, μόνο στο εδώ. Λοιπόν, ρε. Γεια σου, Γιάννη. Έλα, μπες. Έλα, πάμε. Έλα, σφιχτά, παιδιά, σφιχτά, μην ξεχνιόμαστε, πάμε. Πάμε. Παιδιά, μπορείτε να συνεχίσετε λιγάκι. Μπράβο, Αγγί. Νίκο, πήγαινε. Δώσ' τη σάρα, ανάξουμε. Κάνεις φάουλ. Καλό. Σάκα. Γραμμή, Αγγί. Κάτω! Πάμε, έφυγες. Μπράβο, πάμε. Πάμε μαζί, έτσι, πάμε. Μαζί είστε, μαζί. Εντάξει, πάμε. Πάμε, μπράβο, κάτι. Με το σφύριγμα. Σιγά. Και ένα στο rebound θα μας σουτάρουμε. Πάμε μέσα.
Μπράβο ρε. Έλα γάμι σήμερα. Διώξε γρήγορα, πάμε. Μπράβο. Μεσέλ. Μπράβο ρε. Όλα τι κάνεις. Πάμε. Πάμε τώρα. Πάμε. Πάμε. Και 5 λεπτά ακόμα. Πάμε. Έλα. Παιδιά, προσοχή τα φάουλ, Έφυγες. Πρόσεχε τα φάουλ, πρόσεχε. Πάμε τώρα, πάμε. Πρόσεχε γιατί έχει πέναλτι στα 6, πόσα είναι, 5-6. Πάμε τις φίγουρες. Ο Έκτο είναι και 4. Πάμε. Τέλεια, είναι κάτω. Και ο Νίκος. Μπράβο ρε Χρυσό. Καλό μηδέν. Πρόσεχε, σου ήρθε. Μπράβο. Κοντά την μπάλα, κοντά παιδιά, κοντά. Χωρίς φάουλ, Αγγί. Ναι, Μίτσο. Δίπλα. Ναι, εντάξει, τίποτα, καθόλου δεν πάρουν μυαλό, ρε. Δεν βλέπουνε μπροστά τους. Ακόμα πάλι. Τίποτα, πρίξε. Γιάννη. Μίτσο. Ναι ρε. Μπράβο, σιγά. Πανικείτε ένας. Μπράβο ρε. Απέναντι, κάνεις. Πάμε γρήγορα πίσω, μην κάνουμε φάουλ μετά. Πάμε. Βοήθα τον ρε Γιαννάκη, βοήθα τον. Μπράβο ρε Μπιλί. Καλά μαλάκα, η μισή κοιμούνται. Παιδιά παίκτες, Μπράβο ρε Τζόρτς, φύγαμε. Και από εδώ, και από εδώ. Κάτσε εκεί, χαλαρά. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο, το γυρίσαμε, πάμε. Μπράβο ρε παιδιά. Πολύ ωραία σου περιμένω. Πολύ καλό. Έλα πάμε λίγο γερά παιδιά. Έλα πάμε λίγο γερά. Έλα μην άφης. Λιστά παιδιά, μην τους αφήνετε. Σιγά, ανοιχτείτε γωνίες. Έλα. Κεφάλι. Κάτω. Μπράβο ρε, δεν πειράζει, καλό ήταν. Καθίστε λίγα μέσα για να φύγει το ημίχρονο. Τακά. Κοίτα. Πάλι. Πάμε πίσω από την μπάλα, πίσω από την μπάλα, έτσι πάμε μαζί. Γιατί δεν κάνει καλά μίξο. Με το σπίτιγμα στην μπάλα. Προσέχετε φάουλ. Μισό λεπτάκι. Κάντε τείχος ρε. Έλα τείχος. Άλλος ένας να πάει. Τέρμα έτοιμος. Όχι όλοι μπροστά. Πάμε. Ένα λεπτό time out. Όταν έχω μπάλα. Ναι καλέ. Κάτσε παιδιά, πρέπει το φεβόνο φάουλ, έλατε λίγο μαζί. Έλα λίγο ήρεμα να πούμε δύο κουβέντες. Έχουμε άλλο τάξη. Έχουμε ένα στο δεύτερο πάλι. Παιδιά, ένα λεπτό θέλει το... Που έχετε δώσει δικαίωμα. Δεν το έπαιρνε μαλάκι, τους έχετε δώσει δικαίωμα να το μένετε, το έκανα από 2 μήνες. Ρε πόσα φάουλια, να γιατί μιλάω. Δεν πειράζει, βάλα είναι, θα κάνει και φάουλ, δεν θα κάνει γι' αυτό το πήρα περισσότερο. Και κάνεις προσπάθειες μόνο σου, δεν είναι για την ομάδα. Πας την πρώτη στην Βασί! Έλα, Πάμε! Πάρ' κεφαλιά. Έγινε στο ρόλεπτο,
Μπράβο. Μπράβο. Πρόσεχε, κούρτε. Συνίζω. Τέρμα έτοιμος. Έτοιμος. Πάμε λίγο πίσω. Πίσω από την μπάλα, παιδιά, πάμε. Κοντά, μην αφήνετε. Σιγά, έτσι, πίσω από την μπάλα πάμε. Μην αγχώνεστε, όχι επιθετικά, πάμε. Σιγά. Μπράβο, ρε. Γιάννη, κράτα. Ήρεμα. Δέκα. Σούταρε. 9. Μπράβο, ρε. Πολύ ωραίο, μπράβο. Άρε, Τζίμι. Πάμε. 8. Κάτω. 7. 6. Άστα να πω κοντά, πάμε μακριά. Κάτω. Κοντά, παιδιά, κοντά. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, άντε γάμι. 2. Μπράβο, πάμε. Λαμένο όλη την ώρα.